Όπα, μου σκοβολάει τώρα γιατί είναι ζεστός ο μπακλαβάς. Πίστευτος είναι αυτός ο μπακλαβάς. Φίλοι μου, καλημέρα. Σήμερα θα φτιάξουμε τον πιο εύκολο, τον πιο νόστιμο και τον πιο υγιεινό μπακλαβά που έχετε φάει ή φτιάξει ποτέ στη ζωή σας. Πραγματικά πιστέψτε με, θα γίνει τόσο γρήγορα και τόσο νόστιμος αυτός ο μπακλαβάς και τόσο υγιεινός, χωρίς ζάχαρη, χωρίς σιρόπια. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα με τα αμύγδαλα. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω σε αυτό τον μπακλαβά είναι 4. Η κανελίτσα που θα βάλω εγώ λίγο στη γέμιση είναι προαιρετική. Αν θέλετε βάζετε, αν δεν θέλετε δεν βάζετε. Ξεκινάω από τα αμυγδαλάκια. Θα τα τοποθετήσω εδώ. Τα αμυγδαλάκια μου είναι έτοιμα, έτσι όπως τα θέλω, χοντροκομμένα. Θα προσθέσουμε τώρα λίγη κανέλα που σας είπα για το άρωμα. Θα ανοίξω ένα καλό φύλλο κρούστας, είναι μισό κιλό. Φύλλο κρούστας θα πάρετε ειδικό για γλυκά, έτσι, για μπακλαβάδες και για γαλακτομπορικά είναι το ίδιο. Λαδάκι μέσα, αλήφουμε λιγάκι να πάει παντού το λαδάκι μας. Φυλαράκι. Λίγο λαδάκι. Απλώνουμε γρήγορα και υλικό. 1-2 κουταλίτσες σε κάθε στρώση και επαναλαμβάνουμε. Επόμενο φυλαράκι, την ίδια διαδικασία κάνετε εδώ. Λαδάκι και υλικό. Δεν είναι πολύ εύκολο μέχρι εδώ? Έτσι θα συνεχίσουμε. Πάμε και τελειώνουμε. Λαδάκι. Το ρίχνω όλο. Τώρα γυρίστε μέσα τα φυλαράκια σας. Εδώ. Ένα-ένα. Ρίχτε λίγο λαδάκι εδώ πέρα. Εδώ βασικά που δεν έχει πέσει λαδάκι, έτσι. Θα γυρίζουμε όλα σιγά σιγά και ανά διαστήματα θα ρίχνετε και λίγο λαδάκι εδώ. Τώρα εδώ τα τελευταία θα μου τα γυρίσετε έτσι. Λίγο λαδάκι. Το τελευταίο φυλαράκι θα το τοποθετήσω επάνω για να κλείσω τον μπακλαβά μου. Αυτό ήταν. Τώρα θα βάλω λίγο λαδάκι εδώ. Χαράζουμε τώρα. Εγώ με κάτω το χαράζω όσο μπορώ. Κόβω δηλαδή κομμάτια. Και εδώ. Τώρα θα προσθέσω πολύ λίγο λαδάκι, έτσι, να πάει εκεί στα κοψίματα και επάνω θα προσθέσω και λίγο νεράκι για να τραγανίσει το φύλλο καθώς θα ψηθεί. Και πάμε για φούρνο. Τώρα θα το ψήσουμε. Θέλω χαμηλή φωτιά, δεν θέλω να καεί. Θα το ψήσω στους 165-170 εκεί. Σίγουρα θέλει 25 λεπτά, θα το δούμε και στο φούρνο. Θα τραγανίσει, θα γίνει πολύ ωραίο το χρώμα του. Ο μπακλαβάς μας είναι έτοιμος. Κοιτάξτε εδώ, ωραίο χρώμα. Έτσι πρέπει να είναι. Ωραίο το χρωματάκι σας. Τραγανιστό το φυλαράκι, βλέπετε. Τώρα εδώ είναι το μυστικό. Θα προσθέσουμε, βλέπετε, ένα ωραίο μέλι την ώρα που είναι ζεστός ο μπακλαβάς. Με το που το βγάζω, προσθέτω μέλι. Το μέλι θα προσπαθήσετε να το βάλετε εδώ που έχετε κόψει, στα σημεία που έχετε κόψει. Ένα ωραίο μέλι, ό,τι μέλι σας αρέσει θα βάλετε. Βλέπετε. Όπα, μου σκοβολάει τώρα γιατί είναι ζεστός ο μπακλαβάς. Και θα το αφήσω να το απορροφήσει. Το μελάκι θα πάει παντού και ο μπακλαβάς σας θα γίνει υπέροχος. Θα το αφήσω τώρα να το απορροφήσει τουλάχιστον ένα μισάωρο πριν κόψω. Τώρα θα ακουμπήσω επάνω στα κομματάκια από ένα αμυγδαλάκι. Τώρα έτσι πως είναι με το μελάκι θα κολλήσει. Εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Και είμαστε έτοιμοι.
Πραγματικά ο πιο ωραίος και νόστιμος μπακλαβάς που έχετε δοκιμάσει. Πάμε να κόψουμε και ένα κομματάκι. Παιδιά, απίστευτος είναι αυτός ο μπακλαβάς. Ορίστε. Οπότε δεν μπορώ να σταματήσω. Τι μπακλαβάς είναι αυτός? Πραγματικά απίστευτος, απίστευτος. Μια γουλιά καφέ και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.